Στο γέμισμα κάνει κίνηση ο Ρόις. Στην πλάτη της άμυνας του ΠΑΟΚ. Αυτός αφήνει έξω. Πάρκ με το γέμισμα εκ νέου. Για κακάβατο σουτ πρώτο. Η μπάλα κόντρα, ρε, κόρνερ. Στο 10ο λεπτό. Τριγωνάκι ωραία με τον Ρόις να είναι αυτός που παίρνει την μπάλα. Big Inter το σουτ. Κάτσε, γεμίζει το 26, μπάλα περνάει Τζαβέλα στο πλασέ, εκ νέου offside. Δεν μετράει το κόλ του Τζαβέλα, ο οποίος θα μπορούσε να χρηστεί και πάλι σκόρερ για τον ΠΑΟΚ. Το γέμισμα από τον Κάτσεν, εκτεθειμένος ο Τζαβέλας. Τώρα κάνει την παλιά, βγαίνει στην πλάτη ο Μπερμπάτοφ, Μακ, δεν υπάρχει offside, Μακ με το πλασέ, 1-0 ο ΠΑΟΚ. Σπουδαίο γκολ από τον σούπερ φορμαρισμένο Ρόμπερτ Μακ στο 33. Μετά την εξαιρετική κάθετη παλιά, ο ΠΑΟΚ ανοίγει το σκορ. Εδώ και πάλι μια ωραία και ορθόδοξη ανάπτυξη από πλευράς του ΠΑΟΚ. Τελική πάσα του Μισακίδη, τους καλύπτει όλους ο Πάρκ και ο Μακ και ο Μπερμπάτοφ στη φάση. Περνάει ο Σλοβάκος και τον Βάιντενφελερ. Εξαιρετικό πλασέ. 1-0 για τον ΠΑΟΚ. Λάθος από τον Μιστακίδη, Γιαννουζάη με προϋποθέσεις Ντόρτμουντ. Γιαννουζάη το σουτ, Λίκος εντυπωσιακά, ο Ρόις δοκάρει. Ράμος αφήνει, Μιχταριάν τέτα, το Γλίκο σώζει. Μιχταριάν για τον Πάρκ, έτοιμος αυτός για τη σέντρα, βγαίνει αυτή. Επικίνδυνα κακάβα, κεφαλιά, Γλίκος. Αναδεικνύεται σιγά σιγά σε μορφή του παιχνιδιού. Εδώ νέα ευκαιρία με τον Γκίντερ. Μπλοκάρει ο Γλίκος. Δυνατός του Μιχταριάν. Τα φάλτσα πήγαν προς τα δεξιά, η μπάλα πέρασε out το 60. Πάρκ. Η σέντρα βγαίνει, επικίνδυνη εδώ Μιχταριάν. Κερδίζει η μπάλα, γλιστρά, συνεχίζει. Ράμος. Έξω. Στέντσελ. Το δυνατό σου από τον Στέντσελ, η μπάλα περνάει out το 68. Μιχταριάν με λίγο χώρο παραπάνω εκτός περιοχής, το γέμισμα, Σκόντρας, ο Παμεκάνης δοκάρει, τρίτο. Τα κουνάκι στον Πάρκ, νέα σέντρα, Γλίκος μπλοκάρει. 3 δοκάρια με τη Κρασνοντάρ, 3 δοκάρια και τώρα η Ντόρτμουντ.